Εδώ στο Μάντισον δεν θα κάνει συνηθισμένο νυχάκι. Θα είναι εμπειριάρα! Ξέρεις ότι αν είσαι γυναίκα, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η ψυχολογία σου στην καθημερινότητά σου. Και άντρας να είσαι, πάλι παίζει. Αλλά αν είσαι γυναίκα, άκου αυτό. Μία από τις σημαντικότερες συμβουλές για να έχεις καλή ψυχολογία είναι να φροντίζεις τον εαυτό σου. Να κάνεις πράγματα δηλαδή που σου δημιουργούν θετικά συναισθήματα. Ένα από αυτά που μας κάνουν εμάς τις γυναίκες χαρούμενες είναι η περιποίηση των άκρων σου. Και στα χέρια και στα πόδια. Εγώ προσωπικά νιώθω χαρούμενη όταν βλέπω φτιαγμένα τα νύχια μου. Έχω πιο πολύ αυτοπεποίθηση, βρε παιδί μου. Και αυτό βγαίνει προς τα έξω. Φρόντισε λοιπόν τον εαυτό σου και μην τον αμελείς. Και το καλύτερο, εδώ στο Μάντισον δεν θα κάνει συνηθισμένο νυχάκι. Θα είναι εμπειριάρα! Το κλίμα μας θα σε κάνει να φεύγεις πάντα με χαμόγελο. Μπορεί και με πονοκέφαλο. Και πίστεψέ με, άλλο είναι να κάθεσαι να κοιτάς το ταβάνι και άλλο να μιλάς με την ψυχολόγο σου. Ακολούθησέ μας για περισσότερα και κλείσει το ραντεβού σου στο 2311 2181 58.